Καλησπέρα σε όλους. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μπήκατε να παρακολουθήσετε την ομιλία σήμερα. Εμείς που διοργανώνουμε την ομιλία είμαστε η BAT, ή αλλιώς Biology Out Team. Ουσιαστικά διοργανώνουμε αυτό το webinar με αφορμή την ημέρα της Γης. Και είμαστε η μοναδική ομάδα φοιτητών του τμήματος βιολογίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο συγκεκριμένο τμήμα. Και ασχολούμαστε με πληθώρα πραγμάτων, όπως εθελοντικούς καθαρισμούς, οργάνωση webinar και ομιλιών, εξορμήσεις στη φύση, συγγραφή post δημοσιεύσεων για τα social media, επισκέψεις επιστημονικά συνέδρια, αλλά και εργαστήρια στη Θεσσαλονίκη. Επίσης, κάθε χρόνο διοργανώνουμε έναν διαγωνισμό φωτογραφίας άγριας φύσης, αλλά και μικροοργανισμών με τρεις νικητές. Μπορείτε να βρείτε τα social media μας στη σελίδα του event και να μας στείλετε κάποιο μήνυμα στο Facebook ή στο Instagram, είτε θέλετε να γίνετε μέλη της BAT, είτε αν έχετε κάποιες απορίες για τις δράσεις μας. Μέλη της BAT θα συντονίζουν σήμερα την ομιλία. Μπορείτε μέσω του live chat να κάνετε ερωτήσεις, οι οποίες θα συλλέγονται στη συνέχεια από τα μέλη της ομάδας και θα απαντηθούν στο τέλος. Ο ομιλητής μας σήμερα είναι, πιστεύω, γνωστός στους περισσότερους μας καθηγητής μας, Μανουήλ Νικόλος Παντερής, ο οποίος θα μας μιλήσει για τη θεωρία του μανδαρίνου. Να πούμε και λίγα λόγια για τον κύριο Παντερή, ο οποίος είναι καθηγητής στον τομέα της βοτανικής. Έχει σπουδάσει βιολογία στο τμήμα βιολογίας στο ΕΚΠΑ, όπου πραγματοποίησε και το διδακτορικό του. Το αντικείμενο ερευνά του αφορά τη βιολογία του φυτικού κυτάρου, τον φυτικό κυτάρο σκελετό και οργάνωση μικροσωληνίσκων και εφακτίνης, τις MAPS, τον κυταρικό κύκλο και την κυταρική μορφογένεση. Και στο Τμήμα Βιολογίας Απιθύτα διδάσκει τα μαθήματα και αντίστοιχα εργαστήρια της μορφολογίας φυτών, ανατομίας φυτών και βιολογίας κυτάρου. Κύριε Παντερή, αν θέλετε, μπορείτε να ξεκινήσετε. Καλησπέρα σε όλους. Η ειδικότητά μου, λοιπόν, είναι το φυτικό κύτταρο με έμφαση στην ανάπτυξή του, στην κυταρική του διαίρεση, στο κυταροσκελετό και στις συνέπειες που έχει η οργάνωσή του για τη ζωή του κυτάρου και του φυτού ολόκληρου. Τι σχέση μπορεί να έχει αυτό με το παγκόσμιο περιβαλλοντικό πρόβλημα? Απόλυτα. Απόλυτα. Γιατί, όπως θα πω παραφράζοντας, είμαι βιολόγος, πάει να πει τίποτα στη βιολογία δεν μου είναι ξένο. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε μια λίμνη που λεγόταν Αράλη. Τόσο μεγάλη που τη λέγανε θάλασσα Αράλη. Τεράστια λίμνη στη Σιβηρία. Σήμερα έχει απομείνει ένα ελάχιστο υπόλοιμά της, καθώς τα ποτάμια τα οποία την τροφοδοτούσαν εκτράπηκαν για να ποτίσουν καλλιεργήσιμες εκτάσεις, ενώ η ίδια χρησιμοποιήθηκε ως ένας βόθρος για να καταλήγουν απόβλητα από βιομηχανία και από λιπάσματα και φυτοφάρμακα των γύρω καλλιεργειών. Σήμερα οι κάτοικοι γύρω της ζουν σε ένα καθεστώς απελπισίας, κάνοντας μπάνια μέσα στην έντονα ρηπασμένη λίμνη, πίνοντας ατέλειωτες ποσότητες βότκας και δηλώνοντας ότι δεν μας νοιάζει, έτσι και έως ξεγραμμένοι είμαστε. Δεν έχουμε καμία ελπίδα, λοιπόν, γιατί να μην κάνουμε μπάνιο σε αυτή τη λίμνη? Το παράδειγμα αυτό αποτελεί υπογράμμιση αυτού που λέμε παγκόσμιο περιβαλλοντικό πρόβλημα. Μιλώντας για την ημέρα της Γης, ας ξεκινήσουμε αποδίδοντας τιμή στον Barry Commoner, υπενθυμίζοντας απλά τους 4 νόμους της οικολογίας που είχε διατυπώσει ο ίδιος. Ότι, πρώτον, τα πάντα συνδέονται με τα πάντα σε αυτόν τον κόσμο. Δεν υπάρχει οτιδήποτε που θα κάνω εγώ και δεν θα επηρεάσει όλο τον πλανήτη, όλη τη βιόσφαιρα. Δεύτερον, τα πάντα κάπου καταλήγουν. Η ιδέα που έχουμε ότι θα πετάξουμε τα σκουπίδια μας στον κάδο, θα φύγουν και θα πάνε κάπου μακριά μας και τελείωσε, είναι σαν να μην υπάρχουν, είναι σαν να μην υπάρχουν ίσως για εμάς. Τα πάντα κάπου καταλήγουν. Δεν υπάρχει εξαφάνιση μαγική των συνεπειών των πράξεών μας και όσων αυτές φέρνουν ως συνέχεια. Τρίτον, η φύση γνωρίζει καλύτερα. Εκατομμύρια χρόνια εξέλιξη σε αυτόν τον πλανήτη έχουν εγκαταστήσει ισορροπίες και αυτές συνεχίζουν να αλλάζουν, να παραφράσω τον Καζαντζάκη, αναζητώντας όλο και ανώτερες. Και εμείς πάμε και βάζουμε το χέρι μας μέσα σε ένα διάστημα λίγων χρόνων, νομίζοντας ότι είμαστε πιο έξυπνοι και φέρνοντας καταστροφή και ανισορροπία. Και τέταρτον, δεν υπάρχει δωρεάν φαγητό. Κανείς δεν σου κάνει το τραπέζι τζάμπα. Ο τζάμπας πέθανε. Δεν υπάρχει τίποτα δωρεάν σε αυτόν τον κόσμο.
Αυτό είναι ένα ακόμα σημείο που η δική μας ιδίως γενιά το έχει ξεχάσει και νομίζουμε ότι μπορούμε να αρμέγουμε ασταμάτητα αυτόν τον πλανήτη και αυτό θα συνεχίζει να μας δίνει, να μας δίνει, να μας δίνει χωρίς κόστος. Τα πάντα πληρώνονται. Πληρώνονται είτε σε χρήμα, είτε σε κόπο, είτε σε ζωές, είτε στο μέλλον. Αν δούμε το περιβαλλοντικό πρόβλημα καθαρά υλιστικά, ίσως θα μπορούσαμε να πούμε ότι το πρόβλημα αυτό δεν υφίσταται. Τι θέλω να πω. Η σπουδή στο περιβαλλοντικό πρόβλημα είναι μία σπουδή στη ματαιότητα. Ξέρετε, ο Νιούτον προέβλεψε με βάση τις μελέτες του ότι αυτός ο κόσμος θα τελειώσει κάπου μεταξύ 2060 με 2070. Δηλαδή, εσείς θα είσαστε αρκετά νέοι για να το δείτε, εγώ άστα να πάνε. Ξεβιδωμένο χούφταλο και το χειρότερο ξέρετε ποιο είναι. Ότι αν το τέλος του κόσμου είναι συναρπαστικό, μετά δεν θα υπάρχει κανείς για να το διηγηθείς, ούτε καν εσύ ο ίδιος. Anyway, δεν νομίζω ότι ο Νιούτον θα πέσει μέσα, αλλά όπως και να είναι, αυτός ο κόσμος κάποτε θα τελειώσει. Οπότε, ποιος λόγος να ασχοληθεί κανείς με όλα αυτά. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε τι είμαστε και τι είναι ο κόσμος που ζούμε από υλική άποψη και να καταλάβουμε με τι έχουμε να κάνουμε. Πολλές φορές ρωτάω σε συναντήσεις, τι είναι μια πόλη. Τι είναι μια πόλη, ένας τόπος κατοικίας τόσων ανθρώπων. Αν το δούμε από άποψη οικολογική, μια πόλη είναι μια βιομηχανία παραγωγής ανθρώπινων οστών. Αυτό ακριβώς. Υλικά μπαίνουν, ενέργεια μπαίνει, οι μηχανές μπαίνουν σε λειτουργία, άνθρωποι γεννιόνται, άνθρωποι πεθαίνουν, το τελικό προϊόν που απομένει, προϊόν, παραπροϊόν, όπως το θεωρήσει κανείς, είναι ανθρώπινα οστά. Θα μου πείτε τα ποντίκια, οι γάτες, okay, το βλέπουμε από τη δική μας πλευρά τώρα. Έτσι. Αντίστοιχα, αν τα ποντίκια έκανε την ίδια ανάλυση, θα μιλούσαν για τα ίδια πράγματα. Όλα αυτά που μπορούμε να θεωρούμε ως μεγαλουργήματα και σπουδαίες ασχολίες του ανθρώπινου είδους, είναι μια ματαιότητα καταδικασμένη να χαθεί για πάντα. Και εμείς παρόλα αυτά διατηρούμε αιμονές και αν το σκεφτείτε, είμαστε το μόνο είδος στη φύση που δεν αγωνίζεται για την επιβίωση μόνο, αλλά τολμάμε να ανοίγουμε με θρασίτητα το στόμα μας και να φωνάζουμε «Δεν ζητάμε επιβίωση μόνο, ζητάμε ποιότητα ζωής». Θα μου πείτε «Άνθρωποι είμαστε». Ναι. Και διαφέρουμε. Και γι' αυτό είμαστε και το μόνο είδος που ανησυχεί για όσα συμβαίνουν. Πρέπει πρώτα απ' όλα να διαλύσουμε κάποιους μύθους. Για παράδειγμα, είναι διάσπαρτη η αντίληψη ότι οι αρχαίοι πολιτισμοί, οι οποίοι ζούσαν με οικολογική αντίληψη για το περιβάλλον, τόσο συμφιλειωμένοι με το περιβάλλον τους, τόσο φιλικοί προς το περιβάλλον, προς τη φύση, προς όλα αυτά. Συγχωρέστε με για την έκφραση, αλλά όλα αυτά είναι μπούρδες. Οι αρχαίοι Έλληνες ήταν καταστροφικότατοι προς το περιβάλλον, προς τη φύση που βρισκόταν γύρω από τους οικισμούς τους. Και πολύ καλά έκαναν, να σας πω. Γιατί όταν έχεις γύρω σου μια φύση εχθρική, μια φύση στην οποία ακόμη υπάρχουν άγρια θηρία, ένα χώρο στον οποίο δεν μπορείς να ελέγξεις τίποτε, θα παρέμβεις στο βαθμό που θα εξασφαλίσεις την επιβίωση τη δική σου και των απογόνων σου. Οι αρχαίοι Έλληνες όπου βρίσκονται, και όχι μόνο οι αρχαίοι Έλληνες, αναφέρομαι σε αυτό επειδή είμαστε εδώ, οι αρχαίοι πολιτισμοί γενικώς επενέβαιναν παντού, από τη στιγμή ιδίως που έπαψαν να είναι ξένια σε τροφοσυλλέκτες και άρχισαν να καλλιεργούν τη γη, εκχερσώνοντας, αποψηλώνοντας, κόβοντας ξύλα ασύστολα και ασταμάτητα, σκοτώνοντας ό,τι άγριο βρίσκονταν γύρω τους, γιατί απλούστατα ήταν απόλυτη ανάγκη να επιβιώσουν. Έκαψαν άπειρες ποσότητες ξυλίας για να ζεσταθούν, για να μαγειρέψουν, για να ανάψουν φωτιές να κρατήσουν άγρια ζώα μακριά. Χρησιμοποίησαν τεράστιες ποσότητες ξυλίας, πάει να πει κατεστραμμένα δάση, έτσι, για να φτιάξουν καράβια, για να χτίσουν σπίτια, για οτιδήποτε. Μα έτσι έπρεπε να κάνουν, αλλιώς δεν θα μπορούσαν να επιβιώσουν. Παρ' όλα αυτά, δεν έκαναν και σπουδαίες ζημιά στο περιβάλλον. Γιατί δεν έκαναν σπουδαίες ζημιά στο περιβάλλον. Πόσοι ήταν οι αρχαίοι μας πρόγονοι. Ελάτε να δούμε κάτι σημαντικό για να καταλάβουμε πώς έχουν τα πράγματα. Να σκεφτούμε λίγο ποια είναι η πιο αντιοικολογική, η πιο εχθρική προς το περιβάλλον επιστήμη που έχει υπάρξει ποτέ από τον άνθρωπο σε αυτόν τον πλανήτη. Όταν έκανα συνήθως αυτή την ερώτηση, η απάντηση που έπαιρνα ήταν κάτι σχετικό με την τεχνολογία, με τη βιομηχανία, με τις κατασκευές, με όλα αυτά τα σχετικά. Ελάτε να δούμε κάτι για να καταλάβουμε πού
έγκυται το θέμα. Να μοιράσω λίγο την οθόνη μου, ναι. Αν το βλέπετε, ελπίζω να το βλέπετε, παρακολουθήστε εδώ που δείχνω με το βελάκι. Να σας πω ότι το 1800, έτσι, 200 χρόνια πριν, ο παγκόσμιος πληθυσμός ήταν με το ζόρι λίγο μεγαλύτερος από 1 δισεκατομμύριο. Σήμερα πλησιάζουμε τα 8, σύμφωνα με αυτές τις προβλέψεις. Εγώ θα σας πω ότι τα έχουμε καβαλήσει, γιατί υπάρχουν μεγάλες ποσότητες, μεγάλες ομάδες πληθυσμού, οι οποίες δεν είναι καταγραμμένες κανονικά, έτσι. Μεγάλα πλήθη, τα οποία, για σκεφτείτε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να φάμε, πρέπει να πιούμε, πρέπει να ντυθούμε, πρέπει να στεγαστούμε, πρέπει να πάμε τουαλέτα. Όλα αυτά, πρέπει να κινηθούμε. Όλα αυτά τα στοιχεία που περιλαμβάνει η ζωή μας. Θέλετε να το πάμε ένα βήμα παραπέρα. Θέλουμε και το κάτι της παραπάνω μας. Έτσι, θέλουμε να περνάμε και καλά. Θέλουμε να είμαστε και πιο όμορφοι. Θέλουμε ένα σωρό πράγματα, τα οποία στην ανάγκη θα επιβαρύνουν το περιβάλλον. Όταν γεννήθηκε η πρώτη κόρη μου, άκουσα για πρώτη φορά διαφορετικά την κλασική ευχή να σας ζήσει. Η απλή σκέψη πάντα ήταν, οκ, γιατί δεν θα μου ζήσει. Προφανώς θα μου ζήσει. Ναι, καλά που είναι προφανώς να σου ζήσει. Κάποτε οι άνθρωποι γεννούσαν 20 παιδιά για να ζήσουν τα 2, τα 3 με το ζόρι. Σε γιορτές ακούς και σου λένε και του χρόνου. Και λες, εντάξει, και του χρόνου δεν θα είμαστε. Ναι, καλά που θα είμαστε εδώ και του χρόνου. Οι παλιότερες γενιές ότι είναι εξαιρετικά εύθραυστες μέσα σε έναν κόσμο που νόμιζαν ότι είναι σταθερός. Ένας άνθρωπος εύθραυστος και αδύναμος μέσα σε ένα σταθερό, καλά στερεωμένο κόσμο, χωρίς πολλά προβλήματα. Σήμερα αντίθετα πιστεύουμε ότι είμαστε άτρωτοι, ένα είδος Σούπερμαν που δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, μέσα σε έναν κόσμο που αντίθετα έχει γίνει ασταθής και ευάλωτος εξαιτίας της δικής μας κυρίως ανοησίας. Το καλό, αν θέλετε, της πανδημίας του κορονοϊού ήταν ότι μας χτύπησε ακριβώς αυτό το καμπανάκι. Δεν μπορείτε να συνεχίσετε να ζείτε έτσι. Το ερώτημα είναι, 8 δισεκατομμύρια μπορούμε να ζήσουμε πάνω σε αυτόν τον πλανήτη χωρίς να είμαστε η καταστροφή του? Η απάντηση είναι απλή. Εξαρτάται. Εξαρτάται πώς θα ζήσουμε. Εξαρτάται με τι μυαλά. Αν είμαι αισιόδοξος, δύσκολα θα το πω. Ο ψυχισμός μας είναι 200 με τα 300 χρόνια πίσω. Η ιδέα μας για την ανθρώπινη αναπαραγωγή βρίσκεται ακόμα στην αγροτική εποχή. Εκεί που το να έχεις πολλά παιδιά σήμαινε το να έχεις και πολλά εργατικά χέρια. Και δεν μιλάω για την Ελλάδα και την πολιτισμένη Ευρώπη. Ας ξεκολλήσουμε επιτέλους από το μικρό κοσμό μας. Μιλάω για την παγκόσμια κατάσταση. Έτσι. Υπάρχουν πολλά προβλήματα που έχουν λυθεί ήδη. Και αν το είχαμε ψάξει λίγο και αν είχαμε διαβάσει λίγο παραπάνω, ίσως να τα αντιμετωπίσαμε διαφορετικά. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ήδη από τον 4ο μετά Χριστόν αιώνα, είχε ξεκαθαρίσει ότι το αυξάνεστε και πληθύνεστε διατυπώθηκε για τις πρώτες γενιές ανθρώπων. Τότε που οι άνθρωποι, λέει, ήταν λίγοι και ήταν επικίνδυνη η υπόθεση της επιβίωσής του. Σήμερα, τον 4ο αιώνα μιλώντας, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Δεν υπάρχει τέτοια αναγκαιότητα πλέον. Δεν χρειάζεται να έχουμε το άγχος του πολλαπλασιασμού του πληθυσμού. Και όμως σήμερα ακόμα, σε πολλά σημεία του κόσμου υπάρχει αυτό το άγχος και αυτή η επιμονή. Επίσης, ο ανθρώπινος ψυχισμός, εμείς ως βιολόγοι, έτσι που έχουμε κατανοήσει την εξέλιξη, γνωρίζουμε και την πυθικήσια πλευρά του εγκεφάλου μας και της αντίληψής μας για τον κόσμο. Πέστε μου, μπορούμε να πείσουμε έναν πύθικο να μοιραστεί η δικιά της μπανάνας του? Έστω, μπορούμε να πείσουμε έναν πύθικο να μην κλέβει τις μπανάνες των άλλων και να αρχίσει στις δικές του? Σήμερα γνωρίζουμε ότι ένα πολύ πολύ μικρό ποσοστό του παγκόσμιου πληθυσμού, μετρημένο σε πόσων ανθρώπων τα δάχτυλα, κατέχει το μεγαλύτερο μέρος του πλούτου και να ρωτιέσαι τι θα το κάνω. Πώς μοιραζόμαστε τις πρώτες ύλες, πώς μοιραζόμαστε τους πόρους αυτού του κόσμου? Ελάτε να δούμε κάτι άλλο για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Ας τη θέλουμε μονάχα να μάθουμε γιατί ακριβώς μας κατηγορείτε. Γιατί σας κατηγορώ, γι' αυτό! Μου φέρετε μια χαλαμπουτίκα. Αβελίξ, πήγαινε να φέρεις ένα μαχαίρι. Κόψε αυτή την πουτίνκα στα τρία. Στα τρία, Αβελίξ!
Στο τρίο την έκοψα. Κυριόδουλε. Αυτή η Πουτίνκα είναι ο κόσμος μας. Και ο τρόπος που την έκοψε ο Βιλίξ είναι ο τρόπος που οι λευκοί του πλούσιου κόσμου τον έχουμε κόψει. Για να ξέρουμε που βρισκόμαστε. Και επιπλέον τρώμε την Πουτίνκα και ό,τι περισσεύει ως σκουπίδι, το πετάμε ως σκουπίδι, όχι ως χρήσιμη ύλη, σε εκείνους που βρίσκονται αλλού. Γνωρίζετε το ταντάλιο. Ανήκει στις σπάνιες γαίες και είναι απαραίτητο για να κατασκευάζονται από το δικό μου μαραφετάκι εδώ, το κινητό της πλάκας, μέχρι τα λάπτοπ μας, μέχρι οτιδήποτε άλλο. Αγοράζεται σχεδόν τζάμπα από χώρες της Αφρικής, όπου η εξόρυξη γίνεται κάτω από άθλιες συνθήκες και η ανταμοιβή για τους κατοίκους είναι ελάχιστη. Είναι η μοιρασιά η οποία γίνεται. Όταν αυτοί οι κάτοικοι λοιπόν κάνουν κατάχρηση και καταστρέφουν το φυσικό τους περιβάλλον, εμείς δεν μπορούμε να τους κουνάμε το δάχτυλο και να τους λέμε ότι παιδιά, σεβαστείτε το περιβάλλον, τι κατάσταση είναι αυτή, τα τροπικά δάση που τα καταστρέφετε κτλ. Κτλ. Δεν γίνεται. Γνωρίζουμε ότι η Αφρική σήμερα πληρώνεται για να λειτουργήσει ως σκουπιδοντενεκές για σκουπίδια της Ευρώπης και της Αμερικής. Ό,τι έχουμε το ξεφορτώνουμε εκεί. Ξεχνάμε προφανώς το δεύτερο όνομα του Commoner, ότι τίποτα δεν πάει χαμένο. Τα πάντα κάπου θα καταλήξουν και από εκεί κάπου θα μας χτυπήσουν. Έχουμε ένα πλήθος ιδεολειψίες και συναισθηματισμούς, οι οποίοι δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Πολλές φορές χάνουμε το νόημα των λέξεων και αυτό έχει τον αντίκτυπό του. Βαρύδουπες κουβέντες, πρόοδος, ανάπτυξη. Καταρχάς, συγχαίουμε την έννοια πρόοδος με την έννοια προκοπή. Έτσι. Τι σημαίνει πρόοδος, πάω μπροστά. Αν θυμηθούμε τον Χάρι Κλίν όταν έλεγε μπροστά ένα γκρεμός παιδάκι μας, θα σκοτωθούμε. Σημαίνει πρόοδος κατά ανάγκη κάτι καλό. Το ταυτίζουμε. Είναι πάντα ανάπτυξη. Τι θα πει ανάπτυξη. Στη βιολογία ξέρουμε αύξηση και διαφοροποίηση. Στην καθημερινή ορολογία ανάπτυξη τι σημαίνει κέρδος. Κέρδος και χρήμα. Καινούργια πράγματα συνέχεια, καινούργια πράγματα για να βγαίνει κέρδος, για να αυξάνει ο καταναλωτισμός. Θα μου πείτε, πού θα μείνουμε, πιο πίσω. Πρέπει να βρούμε την ισορροπία. Αλλιώς, πέρα από το πρόβλημα των φυσικών πόρων, μπαίνει το πρόβλημα των σκουπιδιών μας. Νεκροταφεία υπολογιστών. Τι γίνεται από εκεί. Τι μπορεί να ανακυκλωθεί. Μιλάμε για ιδεολειψίες και συναισθηματισμούς. Μας έχει πιάσει μια τρέλα, μια διάσταση διωγμού για κάποια πράγματα, αλλά τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Να σας δώσω ένα παράδειγμα εκτός περιβαλλοντικού προβλήματος και να το φέρω μετά. Π.χ. όλη αυτή η έντονα αντικαπνιστική αντίληψη που υπάρχει στις μέρες μας. Όταν ήμουν στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, παντού διαφημίζονταν τσιγάρα. Παντού το κάπνισμα ήταν κάτι διαφημιζόμενο, ήταν κάτι το αυτονόητο. Σήμερα, αντίθετα, υπάρχει ένα κυνηγητό. Τι άλλαξε τόσο ενδιαφέρον ξαφνικά για την υγεία? Πολύ απλά, το λόμπι των ασφαλιστών απέκτησε μεγαλύτερη πρόσβαση στις κυβερνήσεις από ότι το λόμπι των καπνοβιομηχανών. Τόσο απλά, το κέρδος του ενός απέναντι στο κέρδος του άλλου. Αντίστοιχα, όλο αυτό το κυνηγητό απέναντι στο πλαστικό. Όχι στο πλαστικό έτσι, όχι στο πλαστικό αλλιώς. Πάμε στα χάρτινα, ανακύκλωση χαρτιού κτλ. Ξέρουμε ότι η ανακύκλωση του χαρτιού έχει πολύ πιο βαρύ, εξαιρετικά βαρύ περιβαλλοντικό αποτύπωμα λόγω του νερού που καταναλώνει σε σχέση με την ανακύκλωση του πλαστικού. Ποιος μιλάει όμως για ανακύκλωση πλαστικού? Το κέρδος είναι ελάχιστο. Και άμα δεν έχει κέρδος, πώς θα γίνει? Κυνηγάμε το πλαστικό, το οποίο κατά κύριο λόγο προέρχεται από Αφρική και Ασία. Και το κυνηγάμε στην Ευρώπη και στην Αμερική. Θα μου πείτε, μπορούμε να το επιβάλλουμε αυτό το κυνηγητό σε Αφρική και Ασία? Όχι. Αλλά αυτή η αιμονή στα δικά μας ζητήματα δηλώνει ότι λειτουργούμε με βάση το συναίσθημα και όχι με βάση τη λογική. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τελευταία λέξη. Ανακουφίστηκα όταν άκουσα τον Toyota, τον πρόεδρο της εταιρείας Toyota, που είπε ότι παιδιά, αν κάνουμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα στην Ιαπωνία αυτή τη στιγμή, η χώρα θα μείνει χωρίς ρεύμα. Ηλεκτρικό αυτοκίνητο σημαίνει ενέργεια σε άλλη μορφή. Ναι, αλλά για να παραχθεί, πώς θα παραχθεί? Φτάνουν αυτή τη στιγμή οι μη επιβαρύνουσες πηγές, οι πράσινες πηγές ενέργειας που λέμε να καλύψουν την ανάγκη? Προφανώς και όχι. Προφανώς θα πάμε πάλι σε καύση πετρελαίου, αερίου, άνθρακα, οτιδήποτε.
Απλά θα το καίμε μακριά μας. Θα το έχουμε κοντά μας και θα νομίζουμε ότι όλα είναι καλά. Ζούμε σε ένα πολύ ωραίο ηλεκτρικό, πάει να πει, αποστηρωμένο από καυσαέρια περιβάλλον και είμαστε ωραίοι. Αν δεν είμαστε ωραίοι, τα καυσαέρια κάπου αλλού θα βγουν και από κάπου αλλού θα μας χτυπήσουν. Μιλάμε για την παγκοσμιοποίηση. Ξέρετε, τη δεκαετία του 90, όταν ξεκίνησε πολύ έτσι αυτή η συζήτηση για την παγκοσμιοποίηση, εκεί συνειδητοποίησα τη μεγάλη διαφορά και ότι στον κόσμο τα πράγματα δεν είναι όπως τα σκεφτόμαστε εμείς. Δεν σκέφτονται οι λαοί του κόσμου και δεν αντιλαμβάνονται όλοι οι λαοί του κόσμου τα πράγματα όπως εμείς. Εμείς, οι καλοζωισμένοι Ευρωπαίοι, αντιδρούσαμε. Οι Έλληνες, λόγω της αιμονής μας, την εθνική μας παράδοση και την ιδιαιτερότητά μας, οι Γάλλοι αντίστοιχα για άλλα πράγματα και ούτω καθεξής. Οι Αφρικανοί αντίθετα, εκείνα τα χρόνια φώναζαν, εμάς γιατί μας αφήνετε έξω από την παγκοσμιοποίηση. Θέλουμε και εμείς να μπούμε στην παγκοσμιοποίηση. Γιατί η παγκοσμιοποίηση για εκείνους σήμαινε να περάσουν στο κομμάτι της εφημερίας, να μοιραστούν ένα κομματάκι από την πίτα της εφημερίας που αντιστοιχούσε στους υπόλοιπους. Πολύ διαφορετικές αντιλήψεις, πολύ διαφορετικές στάσεις σε όλα αυτά. Κοντά σε αυτά και η πολιτική διάσταση. Για παράδειγμα, αυτό που είπα πριν για την Αράλη, δεν το είπα τυχαία. Υπήρχε πάντα μια αιμονία ότι ξέρεις, ο καπιταλισμός είναι καταστροφικός για το περιβάλλον. Φυσικά και είναι. Φυσικά και είναι από τη στιγμή που τρέφεται από τον ανθρώπινο καταναλωτισμό. Αλλά αν δούμε από την άλλη πλευρά, ο εφαρμοσμένος σοσιαλισμός, τι αποτελέσματα έφερε σε σχέση με το περιβάλλον, αφήστε τα. Όταν ένα εργοστάσιο στη Σοβιετική Ένωση έπρεπε να παράγει 10.000 κομμάτια το χρόνο, δουλεύουν, δεν δουλεύουν, έπρεπε να πιάσουν το στόχο ανεξάρτητα από τον έλεγχο ποιότητας. Αυτό σημαίνει ότι θα φτιάχναν 10.000 κομμάτια κάποιου μηχανήματος και τα 8.000 θα πετιόντουσαν. Η Αράλη καταστράφηκε επί Σοβιετικής Ένωσης. Δεν υπάρχει κανένα καθεστώς ανθρώπινο που να μπορεί να λειτουργήσει από μόνο του φιλικά προς το περιβάλλον. Και εδώ έρχομαι στο πιο σημαντικό από όλα. Το παγκόσμιο περιβαλλοντικό πρόβλημα δεν είναι τεχνικό, δεν είναι ζήτημα απλών λύσεων που θα μπορούσαν να δοθούν δια μαγείας. Το παγκόσμιο περιβαλλοντικό πρόβλημα είναι πρόβλημα ηθικό. Είναι πρόβλημα ηθικό από την άποψη ότι αν ήμασταν λίγοι θα μπορούσαμε να είμαστε πιο ανέμελοι, να ξεχνάμε τι συμβαίνει γύρω μας. Τώρα πλέον, τόσοι που είμαστε, τόσο που αγγίζουμε ο ένας τον άλλον, σε σημείο να πρέπει να λειτουργούμε σε συνθήκες κοινωνικής αποστασιοποίησης τονισμένα για να μην κολλήσουμε ένας τον άλλον, τώρα το μάθαμε και αυτό, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι ηθική αξία βάζουμε πάνω από το θέλω το δικό μου, το θέλω το δικό σου, το θέλω το καθενός, προκειμένου να μπορέσουμε να επιζήσουμε όλοι. Εδώ μπαίνει η έννοια της θεωρίας του Μανδαρίνου που μπαίνει στον τίτλο αυτής της παρουσίασης. Η θεωρία του Μανδαρίνου είναι ένα βιβλίο ενός Πορτογάλου συγγραφέα, αλλά την πήρε πολύ έξυπνα ο Τζαβέλας, ο σκηνοθέτης, και την έβαλε στην ταινία, στη γνωστή ταινία του, την οποία θέλω τώρα να μοιραστούμε και να δούμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Θεωρία του Μανδαρίνου, ξέρεις. Καλό. Εάν σου πούνε ότι τώρα εδώ στην Αθήνα θα πατήσει ένα κουμπί και την ίδια στιγμή στα βάθη της Κίνας θα πετάνουν 3.000 μανδαρίνοι. Αλλά εσύ θα γίνεις πάνω στο πατάς το κουμπί. 3.000 μανδαρίνοι στα βάθη της Κίνας. Κίτρινοι σαν τις χρυσές της λύρες. Ας τις σύμεις. Κάθε μανδαρίνος και λύρα. Και πάλι θα το σκεφτόμουν. Άλλη μια φορά να το εμπεδώσουμε. Θεωρία του Μανδαρίνου, ξέρεις. Ποιανό. Εάν σου πούνε ότι τώρα εδώ στην Αθήνα θα πατήσει ένα κουμπί και την ίδια στιγμή στα βάθη της Κίνας θα πετάνουν 3.000 μανδαρίνοι. Αλλά εσύ θα γίνεις πάνω το στοματάς το κουμπί, όχι. 3.000 μανδαρίνοι στα βάθη της Κίνας. Κίτρινοι σαν τις χρυσές της λύρες. Ας τις σύμεις. Μανδαρίνους και λύρα. Το κουμπί αυτό το έχουμε πατήσει και το έχουμε πατήσει πολλές φορές. Ποιοι είναι οι 3.000 μανδαρίνοι που πέθαναν για να γίνουμε εμείς πλούσιοι?
οι φτωχοί της γης, οι Αφρικανοί, οι Ασιάτες, αυτοί που φορτώνονται τα απόβλητά μας και μας δίνουν φθηνά τις πρώτες ύλες τους. Και επίσης, οι 3.000 μανδαρίνοι είναι οι επόμενες γενιές. Άνθρωποι που βρίσκονται στα βάθη του χρόνου μετά από μας, που δεν τους γνωρίζουμε και δεν μας γνώρισαν. Θα μου πείτε, οκ, μετά από μας είναι, δεν θα τους συναντήσουμε ποτέ, τι μας νοιάζει. Αυτός είναι ένας τρόπος σκέψης. Θυμίζει εκείνον που απάντησε όταν του είπαν ότι μα τα τσιμεντένια κυβότια στα οποία βάζετε τα απόβλητα της πυρηνικής βιομηχανίας και τα πομπίζετε στον Ειρηνικό ωκεανό, έχουν χρόνο ζωής γύρω στα 500 χρόνια. Ο χρόνος ημιζωής των ισοτόπων που βρίσκονται μέσα είναι χιλιάδες χρόνια. Τι θα γίνει μετά τα 500 χρόνια? Η απάντησή του είναι κοινικότατη, αλλά και εξαιρετικά ρεαλιστική. Τι να σας πω, παιδιά, εγώ δεν σκοπεύω να ζήσω τόσο πολύ. Κάπως έτσι. Οι γενιές του πατέρα μου και οι πιο πίσω ζούσαν με δύο αντιλήψεις πολύ απλές, ότι αυτός ο κόσμος που μας ανήκει και τον κυριεύουμε και οφείλουμε να τον κυριεύουμε. Για τη γενιά του πατέρα μου ήταν δεδομένο ότι αν συναντήσω ένα φίδι, ας πούμε, στη φύση, σχεδόν οφείλω να το σκοτώσω. Είναι εχθρός, πάει και τελείωσε. Όπως επίσης για τη γενιά του πατέρα μου ίσχυε η λογική ότι κοίταξε να δεις, εμείς τα βρήκαμε ζόρικα και μπαστούνια κτλ. Και παρόλα αυτά σταθήκαμε στα πόδια σας. Να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Άντε τώρα, που θέλετε και μας ζητάτε και ευθύνες για το περιβάλλον. Λοιπόν, τρελαίνομαι όταν ακούω την Τούνμπεργκ να λέει αυτά που λέει και ακούω σχόλια του στυλ πώς τολμάει και μιλάει έτσι. Τι κοιτάμε, αυτό που λέει ή πώς το λέει? Όταν αυτό που λέει είναι 100% σωστό, επειδή είναι το στυλάκι της λίγο πιο άγριο, αυτό μας ενοχλεί. Η κοπέλα χτυπάει ένα καμπανάκι και έχει δίκιο. Έτσι. Το κουμπί λοιπόν των μανδαρίνων το έχουμε πατήσει. Το ζήτημα είναι αν θα συνεχίσουμε να το πατάμε, γιατί αυτό το πράγμα θα μας έρθει αναπόφευκτα, ήδη έχει αρχίσει να μας έρχεται μπούμεραν. Θα πείτε, τι έχεις να προτείνεις? Δεν έχω κάτι να προτείνω, απλά έχω να φέρω τρία παραδείγματα, τρεις έννοιες για να καταλάβουμε κάτι. Δεν πρόλαβα να ψωνίσω ένα αντικείμενο που θα ήθελα να σας δείξω τώρα, που για μένα είναι μεγάλο σύμβολο. Και δεν έχω τέτοιο πράγμα στο σπίτι πρόχειρο, οπότε που βρίσκομαι τώρα. Οπότε θα το αναφέρω μόνο ως έτσι, μια ιδέα πράγματος. Οι Κροάτες, εδώ από την Κροατία, για αιώνες ήταν μισθοφόροι στρατιώτες. Αυτό ήταν κυρίως η δουλειά πάρα πολλών ανδρών από την Κροατία. Κάποια στιγμή λοιπόν φύγανε για να πάνε να πολεμήσουν στη Γαλλία. Οι κοπέλες τους, γυναίκες τους, αραβωνιαστικές τους γενικώς, τους δέσαν στο λαιμό ένα φουλάρι με έναν ιδιαίτερο κόμπο για να τις θυμούνται και να μην τις κάνουν απιστίες. Όταν φτάσαν στη Γαλλία, οι κομισευόμενοι Γάλλοι είδαν αυτόν τον κόμπο τον ιδιαίτερο και αυτό το φουλάρι και κάτι τους έκανε. Αυτό το πράγμα λοιπόν, επειδή το φοράγανε οι Κροάτες, ονομάστηκε κραβάτ. Χρβάτσκα είναι οι Κροάτες γενικώς, κραβάτ. Σήμερα, για να είσαι κύριος, πρέπει να είσαι κύριος με γραβάτα. Η γραβάτα είναι η μεταξέλιξη αυτού του φουλαριού. Σκεφτείτε λίγο. Η αξιοπρέπειά μας κρίνεται από ένα κορδόνι ύφασμα. Δαπανάμε πρώτες ύλες, ενέργεια, μηχανήματα για να παράγουμε ένα κομμάτι υφασμάτινου υλικού, το οποίο δεν χρησιμεύει σε τίποτα πέρα από ένα συμβολισμό. Αυτό είναι ο ορισμός της αντιοικολογικής σκέψης για μένα. Δεν λέω ότι έχω δίκιο, μοιράζομαι αυτό που αισθάνομαι. Δεύτερον, στην Γένεση, στην Παλαιά Διαθήκη, ο Θεός λέει στον άνθρωπο ότι θα είναι κύριος του παραδείσου, θα είναι κύριος της φύσης που υπάρχει γύρω του. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος δεν στάθηκε κύριος με την έννοια που λέμε αυτός είναι κύριος. Έτσι. Μήπως είναι καιρός να αρχίσουμε να φερόμαστε σαν κύριοι πραγματικοί και όχι κύριος με την έννοια του αφεντικού. Και τρίτον, στο πιστεύω λέμε πιστεύω εις έναν Θεό, πατέρα παντοκράτορα, ποιητήν. Αν μπορούσαμε να δούμε τον κόσμο γύρω μας και λίγο διαφορετικά, όχι μόνο χρησιμοθυρικά, αλλά ως ένα ποίημα, ως μια ομορφιά,
και να γίνουμε λίγο πιο ταπεινοί προς τις δικές μας απαιτήσεις, ίσως, λέω, ίσως, να μπορούσαν κάποια πράγματα να πάρουν μια διαφορετική τροπή. Γιατί όταν βλέπεις τον κόσμο σου γύρω σου ως ένα έργο τέχνης, θες και να το μοιραστείς. Και για να το μοιραστείς πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει. Και για να συνεχίσει να υπάρχει πρέπει να το σεβαστείς. Σεβόμενος τους γύρω σου, σεβόμενος τον εαυτό σου, σεβόμενος τα παιδιά σου, είτε έχουν γεννηθεί είτε μπορεί να γεννηθούν, σεβόμενος τα εγγόνια σου, τα δυσέγγονά σου, γενναίες γενναιών. Πιστεύω ότι το περιβαλλοντικό πρόβλημα είναι κάτι απλό, τόσο απλό, τόσο θανάσιμα απλό, που δεν μπορούμε να το λύσουμε αν δεν αλλάξουμε οπτική. Και αν δεν καταλάβουμε ότι το ζήτημα είναι πώς εμείς τοποθετούμε τον εαυτό μας σε αυτόν τον κόσμο. Αυτά τα λίγα και ας ανοίξει μια συζήτηση. Ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παντερή. Και μπορούμε τώρα να περάσουμε στο στάδιο των ερωτήσεων που έχουμε συγκεντρώσει εμείς από το chat. Πρώτη ερώτηση. Είναι λύση κάποιο υποκατάστατο του πλαστικού που έχουμε διαθέσιμο στο θέμα του περιβάλλοντος? Να πω ότι δεν κατάλαβα την ερώτηση βασικά. Λύση να αντικαταστήσουμε το πλαστικό με κάτι άλλο για το θέμα του οικολογικού προβλήματος. Το ζήτημα είναι ότι ας πούμε ότι αντικαθιστούμε το πλαστικό με μέταλλο. Αυτό σημαίνει περισσότερη χρήση μετάλλου, άρα επιβάρυνση. Αν εγώ κρατάω ένα μεταλλικό ποτηράκι ή ένα γυάλινο ποτηράκι και ό,τι πίνω το πίνω σταθερά από αυτό, σημαίνει ότι μετά θα το κλείνω. Σημαίνει ότι θα καταναλώσω νερό. Δεν επιβαρύνω με το κόστος του πλαστικού, επιβαρύνω με το κόστος του νερού που θα χρησιμοποιηθεί. Θέλετε χάρτινο? Αν προσέξετε, τα χάρτινα ποτηράκια έχουν πλαστική επικάλυψη. Πάντα. Γιατί αλλιώς θα μου σκέψουν και θα λιώσουν εκεί που θα το χρησιμοποιήσω. Έχω την αίσθηση ότι η αιμονή σε αυτό το πράγμα είναι πιο πολύ ψυχολογική παρά πραγματικής αξίας. Αυτή είναι η... Μπορεί να κάνω λάθος. Το θέμα είναι άλλο. Το θέμα είναι πάλι θέμα στάσης και νοοτροπίας. Πώς φυτρώνουν τόσα πλαστικά ή χάρτινα πλαστικοποιημένα ποτήρια με υπόλοιμα καφέ σε στάσεις λεωφορείων, σε παγκάκια, σε περβάζια, σε αυτά, σε πεζούλια πλατιών κτλ. Το ζήτημα είναι, ωραία, το χρησιμοποίησα. Θα το αφήσω εκεί και δεν με νοιάζει. Παιδιά, έχετε συνειδητοποιήσει ότι λειτουργούμε σε αυτή την πόλη αυτιστικά? Έχετε δει πως παρκάρει ο κόσμος? Έχετε δει πως περνάει το δρόμο ο κόσμος? Έχετε δει πως αφήνουμε τα πάντα? Μια φορά με είχε ερωτήσει ένας φοιτητής στο θέατρο, ελπίζω να γυρίσουμε κάποια στιγμή πάλι, ότι μπορούμε να πίνουμε καφέ την ώρα που κάνετε. Λέω, μια χαρά μπορείτε να πίνετε καφέ. Αρκεί να τον πάρετε μετά μαζί σας. Να μην τον αφήσετε πίσω. Λειτουργούμε αυτιστικά, λειτουργούμε σε ένα στυλ me, myself and I. Εγώ είμαι το κέντρο του κόσμου. Αυτό είναι που χρειάζεται να σπάσει. Από εκεί πέρα τα υλικά θα τα βρούμε. Νομίζω. Ωραία, ας περάσουμε στην επόμενη αν είναι τώρα. Μήπως όλα αυτά θα λυνόταν αν στρεφόμασταν προς τον ήλιο και τη γεωθερμία αντί για λιγνίτες και πυρηνικά? Έχουμε στραφεί ήδη. Έχουμε στραφεί και θα στραφούμε περισσότερο και είναι πολύ καλό αυτό. Να πούμε και κάτι παραπέρα. Είναι πράγματα που δεν γνωρίζουμε. Πώς γνωρίζουμε σήμερα ότι το 80% της ηλεκτρικής ενέργειας της Γαλλίας προέρχεται από πυρηνική ενέργεια, για παράδειγμα? Η πυρηνική ενέργεια, αν μπορέσουμε να βρούμε έναν τρόπο διαχείρισης των αποβλήτων της και έναν τρόπο διαχείρισης της ανθρώπινης βλακείας της δικής μας, που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, θυμηθείτε τη Τσέρνομπιλ, είναι καθαρή, εξαιρετικά πλούσια στην απόδοσή της, έτσι. Το ζήτημα είναι, όταν ο ίδιος ο Τογιόντα λέει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε όλα τα αυτοκίνητα στην Ιαπωνία ηλεκτρικά, γιατί αν τα κάνουμε, θα μείνει η χώρα από ρεύμα.
με όλες τις πηγές που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, και ήλιο και γεωθερμία και αιωλική, και χρησιμοποιώντας τις παλίρειες που έχουν εκεί πάρα πολύ έντονες, παρόλα αυτά δεν θα μπορέσει να καλυφθεί το πράγμα. Αυτό που χρειάζεται είναι το εξής. Εγώ κάποτε είχα ρίξει μια ιδέα έτσι, σε μια παρέα που συζητούσαμε το θέμα. Τώρα, παιδιά, έχεις μια σαχάρα τεράστια. Αν την έστρωνες φωτοβολταϊκά, τι θα γινόταν? Η απάντηση είναι βέβαια ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει αν δεν εξασφαλιστεί ποιος θα πάρει το κέρδος. Εκεί θα κολλήσουμε. Θα κολλήσουμε στο ποιος θα βγάλει κέρδος από αυτή την ιστορία. Έτσι. Όλα αυτά γίνονται. Ευτυχώς έχουμε ξυπνήσει και γίνονται. Ευτυχώς έχουμε ξυπνήσει και γίνονται. Αλλά το θέμα δεν είναι το διαδικαστικό. Το θέμα είναι η διαχείρισή του εδώ μέσα. Νομίζω. Εύα. Καλησπέρα και από μένα. Έχει γίνει μια ερώτηση σχετικά με το αν θα μπορούσε να αποτελέσει λύση το να στείλουμε πυρηνικά απόβλητα στο διάστημα. Έχουν ακουστεί και αυτές οι εκδοχές. Δεν ξέρω, δεν έχω τις λύσεις. Δεν είμαι ειδικός σε αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι σε όλες τις λύσεις, αν το ψάξουμε, αν πάμε να βρούμε ποια είναι η αιτία που κολλάει κάτι ή που τρέχει κάτι στραβά ή οτιδήποτε, θα βρούμε ότι είναι η απληστία μας. Εκεί είναι το θέμα. Οι λύσεις υπάρχουν πολλές και διαφορετικές. Έτσι. Το θέμα είναι πώς εφαρμόζεται. Να σας πω μια ιστορία. Είχα γνωρίσει έναν κριτικό στη Γερμανία, ο οποίος, εγώ περπατούσα μέσα στο Αμβούργο, δεν ήξερα γρή γερμανικά τότε, μια μέρα άσχετη, και βλέπω κάποια στιγμή σε μια ελληνική ταβέρνα έναν τύπο μέσα, πιάνω την κουβέντα, αυτός κάποιος ενθουσιάστηκε. Βρήκε έναν άνθρωπο να μιλήσει ελληνικά. Με παίρνει λοιπόν να με κεράσει καφέ και να τα πούμε. Έτσι, από την ανάγκη του να μιλήσει και να ελληνικά. Και μου λέει την ιστορία του, που είναι από ένα χωριό έξω από το Ρέθυμνο κτλ. Και είναι απογοητευμένος από την οτροπία των κατοίκων στο χωριό του, πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα στη Γερμανία κτλ. Και μου λέει το εξής. Παίρνανε χρηματοδότηση για να φτιάξουν ένα φράγμα σε ένα χύμαρο που είχαν εκεί, να μαζεύει νερό σε μια τεχνητή λίμνη για να ποτίζουν τα χωράφια τους γύρω-γύρω. Πόσα χρόνια γινόταν αυτή η δουλειά? Κόντευε τα 20. Και το φράγμα δεν είχε τελειώσει. Δεν μιλάμε τώρα για το φράγμα του Ασουάν, μιλάμε για ένα φραγματάκι σε ένα χύμαρο. Πήγαινε αυτό το καλοκαίρι στο χωριό για διακοπές, φτιάχτηκε το φράγμα. Κάτσε μπρεσίτεκνε, λέει. Πού είχε δάνει να φτιάχτηκε το φράγμα? Μα βρε παιδιά, λέει, χάνετε. Ναι, λέει, αλλά να το τελειώσουμε το φράγμα, κομμένα τα λεφτά δεν μας δίνουν άλλα. Το τρενάρουμε, γιατί μας πληρώνουν. Χάνετε το νερό, δεν γίνεται δουλειά, αλλά η σκέψη μας είναι αλλού. Θέλω να πω, η διαχείριση του πράγματος, το προσωρινό τωρινό μου κέρδος, το χειροπιαστό προσωπικό τωρινό μου κέρδος, είναι πολύ πιο σημαντικό από το καλό του πλανήτη, το μελλοντικό. Έτσι σκεφτόμαστε, έτσι λειτουργούμε. Εκεί είναι το ζήτημα. Και πάνω σε αυτό που λέτε, που δείχνει και λίγο την οτροπία που έχουν οι περισσότεροι, έχει γίνει μια ερώτηση για το κατά πόσο πιστεύετε ότι οικονομικά μας συμφέρει να ασχοληθούμε ουσιαστικά με το οικολογικό πρόβλημα. Εκεί είναι που γίνεται το βάρος, που δίνεις την αξία. Ξέρετε, μοιάζει λίγο με αυτό που έλεγε κάποτε ο Μέτερνιχ σε σχέση με την επανάσταση των Ελλήνων το 1921. Ότι κοιτάξτε να τελεί, 100.000 σφαγμένοι, χδαρμένοι, παλουκωμένοι, άμα είναι τόσο μακριά από τα σύνορά μας, δεν είναι πρόβλημα. Λοιπόν, το τι θα γίνει μακριά από μας, σημαίνει να γίνει, δεν μας νοιάζει. Το ζήτημα είναι ότι όταν αυτό έρθει να μας χτυπήσει, τότε αρχίζουμε και γκρινιάζουμε. Θα πω πάλι μια αγαπημένη μου ατάκα. Κάποιοι, ίσως που κάναμε εργαστήριο μαζί, την έχετε ακούσει. Όταν ήμουν νεοσύλλεκτος στο στρατό, 3 φορές τη μέρα, την πρώτη εβδομάδα, ακούγαμε το εξής στερεότυπο. Είσαστε όλοι σας κακομαθημένοι και παλιοχαρακτήρες, αλλά εδώ θα σας στρώσουμε. Λοιπόν, η πανδημία αποκάλυψε περίτρανα
για την Ευρώπη και την Αμερική ότι αυτό είμαστε, κακομαθημένοι και παλιοχαρακτήρες. Όταν βλέπεις να βγαίνουμε στους δρόμους και να φωνάζουμε ότι δεν γουστάρουμε τα μέτρα, εμείς δεν θα θυσιάσουμε τη ζωή μας, να ψοφήσουν οι γέροι, να πεθάνουν. Δεν μας νοιάζει, εγώ δεν θα θυσιάσω τη δική μου τη ζωή, την καλοπέραση, για να μην πεθάνουν οι άλλοι και κολλήσουν κορονοϊό. Όχι. Εγώ θέλω όλοι οι άλλοι να κλειστούν στα σπίτια τους για να περνάω εγώ καλά. Ρε παιδιά, έχουμε συνθήκες πολέμου, έχουμε δύσκολη κατάσταση, πρέπει όλοι μαζί να κοιτάξουμε πώς θα επιβιώσουμε. Όχι, με νοιάζει. Εγώ θέλω εγώ να περνάω καλά. Αυτό που φανέρωσε είναι ότι οι καλοζωισμένοι της γης είμαστε αυτό το πράγμα, μαθημένοι και παλιοχαρακτήρες. Αυτό το πράγμα είμαστε και στη διαχείριση του περιβάλλοντος. Θα φτιάξουμε γύρω μας ωραιότατους κήπους, ωραιότατα πράγματα και ό,τι άλλο είναι θα το στείλουμε αλλού. Να μην το βλέπουμε. Αφού δεν το βλέπουμε, δεν υπάρχει. Νηπιάζουμε σε αυτό το θέμα. Λειτουργούμε σαν μωρά. Πώς για ένα μωρό, αν του κρύψει ένα παιχνίδι, είναι σαν να μην υπάρχει και μετά το αποκαλύπτεις και φαίνεται. Κάπως έτσι λειτουργούμε κι εμείς. Πήγε αλλού. Τι με νοιάζει εμένα, τι συμβαίνει στην Τανζανία. Τι με νοιάζει εμένα, τι συμβαίνει στη Ζιμπάμπουε. Είναι πολύ μακριά για μένα. Εδώ είμαστε καλά. Αυτό φτάνει. Δεν είναι έτσι. Θα γυρίσει και σε εμάς. Ωραία, λοιπόν, καταρχήν, επειδή έχουμε πολλές ερωτήσεις, μήπως θα ήταν μία λύση να μειωθούμε σε πληθυσμό κάπως ή να αποκεντρωθούν οι πόλεις? Όταν ξεκινούσα το διδακτορικό μου, βγήκα έξω από την Αθήνα σε ένα ποταμάκι με ένα καταρακτάκι για να μαζέψω το φυτικό υλικό με το οποίο θα δούλευα στη συνέχεια. Ερημιά. Και επιστρέφοντας, συνειδητοποίησα τι καλό είναι που μένουμε φορτωμένοι ο ένας πάνω στον άλλον μέσα στις πόλεις. Τι καλό είναι που τουλάχιστον έχουμε απαλλάξει ένα πολύ μεγάλο μέρος του φυσικού περιβάλλοντος από την παρουσία μας. Μέσα στις παρανοήσεις και στις αυτές που υπάρχουν, ας πούμε, να πω και το εξής. Ένα πολύ καλό που δεν το ίσως γνωρίζουμε περισσότεροι, είναι ότι τις τελευταίες δεκαετίες στην Ελλάδα και νομίζω και στην Ευρώπη γενικότερα, η δασοκάλυψη έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Και έχει αυξηθεί γιατί ακριβώς οι άνθρωποι έχουν απομακρυνθεί από τη φύση. Έτσι, αυτό έχει και αρνητικές συνέπειες, σαφέστατα, αλλά πάντως είναι ένα καλό. Σκεφτείτε όλοι εμείς να ήμασταν έτσι. Επίσης, το ότι έχουμε κάποια τεχνολογία προχωρημένη και ίσως θα μπορούσαμε να έχουμε και πιο προχωρημένη με την καλή έννοια, είναι καλό. Δηλαδή, σκεφτείτε τόσοι άνθρωποι που είμαστε σήμερα να βασιζόμαστε στο να καίμε ξυλία για να ζεσταθούμε, για να φωτιστούμε, για και όχι ρεύμα. Έτσι. Δεν θα μείνει τίποτα. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Τώρα, ο έλεγχος του πληθυσμού είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα και κολλάει σε πολλά πράγματα. Για παράδειγμα, στην Κένια το 1997-98, μια κοπέλα ανακοίνωσε στη μητέρα της, μόλις είχε παντρευτεί, ότι ξέρεις μάνα, εγώ αποφάσισα ότι θα κάνω 4-5 παιδιά μόνο. Μόνο. Το αποτέλεσμα, ξέρετε τι ήταν? Κάθε εβδομάδα έτρωγε ένα χέρι ξύλο από τη μάνα της. Γιατί? Παλιοτεμπέλα με ντροπιάζεις. Παλιοτεμπέλα με ντροπιάζεις. Εγώ έκανα 12 και εσύ 48. Εσύ πώς θα κάνεις 4-5 μόνο, δηλαδή? Τι νομίζεις ότι είσαι? Θέλω να πω, υπάρχουν νοοτροπίες και αντιλήψεις στον κόσμο που ξεπερνάνε τις δικές μας. Έτσι. Χρειάζεται να σκεφτούμε σε επίπεδο πληθυσμού πώς λειτουργούμε, όπως επίσης χρειάζεται και να σκεφτούμε πώς λειτουργούμε σε επίπεδο συντήρησης. Ξαναλέω, όταν έχεις μια πίτα που είναι τόση, αν την κόβεις σε 3 κομμάτια όπως την έκοψε ο Βελίξ, υπάρχει πρόβλημα. Μια πίτα που φτάνει για 100, το να την έμονται 10, εκεί είναι πρόβλημα. Είναι θέμα διαχείρισης και πληθυσμού. Ακόμα νομίζω ότι δεν έχουμε ξεπεράσει τα όρια εφόσον φερθούμε λογικά. Αλλά το ζήτημα είναι ότι κάθε άνθρωπος έχει μια άποψη, μια αντίληψη, μια παιδεία συγκεκριμένη, διαφορετική από μέρος σε μέρος του κόσμου και δεν μπορούμε να έχουμε μια γενική τοποθέτηση. Και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Νομίζω.
Κάτι άλλο που πιστεύω απασχολεί πολλούς, θα προσπαθήσω να κάνω μια σύνοψη σε ένα γενικότερο θέμα του τι μπορούμε εμείς να κάνουμε γι' αυτό. Πολλοί ρωτάνε, κατά τη γνώμη σας, άμα θα μπορούσατε να ονομάσετε κάποιες δράσεις, κινήσεις, νοοτροπίες, που άμα αλλάξει ο καθένας μας η καθημερινότητά του, θα μπορούσε να έχει έναν θετικό αντίκτυπο στο οικολογικό πρόβλημα. Και μαζί κάποιος πρότεινε για την μείωση της κατανάλωσης του κρέατος. Από το στόμα μου το πήρες. Θα σου πω ένα άλλο παράδειγμα. Ένας αυστηρός φιλόσοφος του βιγκανισμού στην Αμερική είχε δώσει μια συνέντευξη και είπε το εξής, ότι προφανώς και δεν περιμένω οι συμπατριώτες μου στις ΗΠΑ να γίνουν όλοι σαν και εμένα. Ούτε το περιμένω, ούτε το απαιτώ, ούτε δικαιούμαι να το απαιτήσω. Αυτό λέει που προσπαθώ να τους περάσω είναι ότι, παιδιά, δεν χρειάζεται να τρώτε βοδινό. Φάτε χοιρινό, φάτε κοτόπουλο. Θα κάνει φοβερή διαφορά στο περιβαλλοντικό αποτύπωμα των ΗΠΑ. Αλλά δεν περνάει αυτό. Η έννοια του καλοζωισμένου Ευρωπαίου, που λέμε που καλοπερνάει κτλ., πρόλαβα όχι στην ηλικία σας, πιο μικρός, εποχές που υπήρχαν άνθρωποι που δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να τρώνε κρέας κάθε εβδομάδα. Δεν μιλάω για κάθε μέρα. Μιλάω για κάθε εβδομάδα. Το να περιορίσουμε κάποια πράγματα σκεφτόμενοι ακριβώς οικολογικά, ναι, είναι, σαφώς είναι τρόπος. Αλλά άντε να το περάσεις αυτό και να γίνει πράξη. Και να το περάσεις όχι ότι γίνεται ως μια προσωρινή επιλογή, ας πούμε, στιλιστική, γιατί ο βιγκανισμός έχει σε μεγάλο βαθμό μια στιλιστική διάσταση πέρα από οτιδήποτε άλλο, ή ως μια εξαλωσύνη, είμαστε αντισυπησιστές και δεν συμμαζεύεται και άλλα τέτοια ωραία που έχουμε τελευταία. Χρειάζεται να φερθούμε στον κόσμο, αυτό όπως το είπα πριν, ως κύριοι. Ναι, αυτός είναι κύριος. Κρατάει την υπόσχεσή του, προσέχει, φέρεται ευγενικά. Ναι, δεν είμαστε άρπαγες. Είμαστε σε αυτόν τον κόσμο ως διαχειριστές πλέον, αλλά όχι ως κλέφτες. Αυτό προϋποθέτει, ναι, αλλαγή στη διατροφή μας. Αλλαγή στο ρεύμα που καταναλώνουμε. Στην Ελλάδα, ευτυχώς, κάποια πράγματα τα κάνουμε πολύ καλύτερα. Ας πούμε, στις ΗΠΑ είναι δεδομένο ότι από τη στιγμή που πέφτει το φως έξω, όλα τα φώτα στα σπίτια θα ανάψουν. Όλα. Όλα. Τι αν κάθεις τώρα να βοσβήνεις κάθε φορά. Άναψε τα μια φορά όλα μαζί και σβήστε μια φορά όλα μαζί. Το νερό θα τρέχει. Υπάρχει μια πόλη η οποία είναι το αποκορύφωμα της ύβρης απέναντι στο φυσικό περιβάλλον. Las Vegas. Μια πόλη μέσα στην έρημο η οποία έχει τρεχούμενα νερά, συντριβάνια, γρασίδια παντού. Αυτό το πράγμα είναι ύβρις απέναντι στο φυσικό περιβάλλον. Και δεν συνειδητοποιείται, δεν το συνειδητοποιούν οι άνθρωποι αυτό το γεγονός. Στο στρατό υπάρχουν πολλοί οι οποίοι βάζουν να πλύνουν δίσκους, πιάτα, λαμαρίνες, τι είναι, με τον νερό να τρέχει ασταμάτητα. Αυτό γίνεται σε μια εκδικητική διάθεση ότι με έχετε εδώ πέρα, με πείζετε, με τρέχετε, λοιπόν και εγώ θα σας βάλω να πληρώνετε νερό. Ναι. Ελπίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι, και μάλλον έτσι γίνεται, στη συνέχεια στα σπίτια τους δεν λειτουργούν έτσι. Νομίζω ότι έχει περάσει αρκετά στην Ελλάδα ότι ελέγχουμε κάποια πράγματα. Έχουν περάσει και λειψιδρίες, έχουν μάθει κάποια πράγματα. Αλλού αυτό δεν έχει γίνει. Παρακολουθήστε ταινίες αμερικάνικες και θα το δείτε χαρακτηριστικά. Είναι η τύπησα στην κουζίνα και πλένει και η βρύση τρέχει καταράκτης. Ασταμάτητε, και αυτό θεωρείται αυτονόητο. Δεν υπάρχει συνέστηση. Συζητούσα με έναν υποψήφιο διδάκτορα στη Γερμανία, ο οποίος έκανε άνθρωπος περιβαλλοντική μηχανική, ο Άξελ, και του λέω, πολύ ενδιαφέρον θέμα, του λέω, και είναι και επίκαιρο μέσα, φαντάζομαι, λέω, θα είσαι πολύ, μου λέει, είμαι απογοητευμένος. Λέω, γιατί? Γιατί μου λέει, ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Όταν πεις ότι θα ανέβει η θερμοκρασία στον πλανήτη 2, 3, 4 βαθμούς, η απάντηση ποια είναι? Ωραία, θα πάρουμε ένα πιο δυνατό air condition και όλα θα είναι εντάξει. Αυτό φτάνει. Θα πάρουμε ένα πιο δυνατό air condition και θα είμαστε εντάξει. Πιο μετά, δεν θα ζω εγώ πιο μετά, δεν με νοιάζει.
Μήπως γνωρίζετε κάτι συγκεκριμένο σχετικά με το ποια χώρα είναι αυτή που ευθύνεται περισσότερο για, για τα προβλήματα στο περιβάλλον, δηλαδή έχει το μεγαλύτερο μερίδιο στο συγκεκριμένο οικολογικό πρόβλημα? Κοίτα, ενστικτοδός σκέφτομαι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Κίνα, αλλά... Ινδία ίσως, που έχουν και αυτοί μεγάλο πληθυσμό. Η Ινδία έχει ένα θέμα. Σκεφτείτε το άλλο. Στην Ινδία η στάνταρ διαδικασία είναι η αποτέφραση των νεκρών. Με τόσο πληθυσμό, με τόσους νεκρούς, τρομάζω να σκεφτώ το αποτύπωμα σε φαινόμενο του θερμοκηπίου μόνο και μόνο από αυτό, ξέρω εγώ. Δεν το ξέρω. Φαντάζομαι πάντως ότι έχει να κάνει με χώρες μεγάλες σε πληθυσμό και με χώρες που λειτουργούν απερίσκεπτα. Ας πούμε, πού υπάρχει φοβερό νέφος, επικίνδυνο νέφος, σε ποιες πόλεις? Της Αφρικής, που λόγω φτώχειας χρησιμοποιούν κακής ποιότητας καύσιμα, κακής ποιότητας κινητήρες και έχουν συνοικίες, λαμαρινένιες εντελώς, στυλ φαβέλες και λοιπά, στυλ σοβέτο και πάει λέγοντας, όπου υπάρχουν άνθρωποι ακόμα που ζουν καίγοντας ξύλα και κάρβουνο. Εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπων στριμωγμένοι σε ένα μέρος, οι οποίοι ζουν καίγοντας ξύλα και κάρβουνο. Φανταστείτε αυτό τι δημιουργεί. Πρωινή ώρα δεν μπορεί κανείς να δει πόση απόσταση μπροστά του από το νέφος που επικρατεί εκεί. Από την άλλη πλευρά, έχει τις μεγάλες χώρες. Ίσως θα έλεγε κανείς ότι οι πλούσιες χώρες του κόσμου έχουν τη μεγαλύτερη ευθύνη από την άποψη ότι επιβάλλουν τις αποφάσεις για τις κατευθύνσεις που λαμβάνονται. Με αυτή την έννοια περισσότερο. Δηλαδή, νομίζω ότι ο φτωχός Αφρικανός που ρυπαίνει, αν του έδινε τη δυνατότητα να ζήσει με πιο οικολογικούς όρους, δεν θα έλεγε όχι. Ενώ ο Αμερικανός που θα του πεις ότι να μην σπαταλάει τόσο νερό, δεν χρειάζεται να έχει τόσο πολύ γκαζόν γύρω από το σπίτι του, ας πούμε, ο πλούσιος Αμερικανός, δεν είναι διατεθειμένος να το θυσιάσει. Κάπως έτσι. Μία ακόμα ερώτηση. Αναφέρεται στο άμα θεωρείτε ότι έχουμε ξεπεράσει κάποιο όριο στο οποίο δεν θα μπορέσουμε σαν ανθρωπότητα να διορθώσουμε τις εισαγωγικά ζημιές που έχουμε προκαλέσει μέχρι στιγμής. Δεν είμαι μελλοντολόγος. Δεν γνωρίζω. Απλά να δώσω άλλο ένα παράδειγμα χτεσινό, σημερινό, αυτών των ημερών τέλος πάντων. Λοιπόν, η πιο καλή ποικιλία, όσοι πίνουν καφέ, το ξέρω, δεν λέω κάτι καινούριο. Η πιο καλή ποικιλία καφέ παγκοσμίως, που θεωρείται ότι είναι πιο, είναι κοφέα αράμπικα. Ποικιλία αράμπικα που είναι από το είδος κοφέα αράμπικα. Ενώ υπάρχει κοφέα ρομπούστα, η οποία είναι πολύ πιο ανθεκτική στην καλλιέργειά της, αλλά έχει μια χωματίλα και πολύ περισσότερο καφεΐνη παρά αρώμα καφέ. Έτσι. Γι' αυτό αυτοί που τους αρέσει ο καφές προτιμάνε καφέ που να βασίζεται σε αράμπικα. Έλα όμως που η αράμπικα, ο αιθιοπικός καφές, είναι ευαίσθητος και άμα έχεις αύξηση της παγκόσμιας θερμοκρασίας, αυτό που βλέπουν είναι ότι θα υπάρξει μεγάλο πρόβλημα της καλλιέργειας. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τι χαρά έγινε αυτές τις μέρες. Βρήκαν στη Σιέρα Λεόνε ξεχασμένη ένα άλλο είδος καφέ, κοφέα στενόφυλλα, που έχει τις ίδιες ιδιότητες γευστικές και αρωματικές με την κοφέα αράμπικα, αλλά αντέχει σε πολύ ψηλότερες θερμοκρασίες. Οπότε ξαφνικά ξεχνάμε ότι υπάρχει πρόβλημα υπερθέρμανσης γιατί το λύσαμε. Αντικαταστήσαμε το ένα είδος με το άλλο. Δεν χρειάζεται να νοιαστούμε για την αύξηση της θερμοκρασίας. Θα μπορούμε να έχουμε καφέ της ίδιας ποιότητας και σε ψηλότερες θερμοκρασίες. Αυτό είναι. Ξεχνάμε το πρόβλημά μας γιατί βρίσκεται μια απλή λύση. Κάπως έτσι λειτουργούμε. Ωραία. Και μια ακόμα ερώτηση που βλέπω. Αναφέρεται στο ότι άμα θα μπορούσε η εντομοφαγία να αποτελέσει λύση για να αντικαταστήσουμε την κρεατοφαγία που επικρατεί. Φυσικά και ναι. Από μένα φυσικά και ναι. Ξαναλέω, υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις, έτσι, και λύσεις όχι τόσο τεχνητές όσο για παράδειγμα η πρωτεΐνη σόγιας.
π.χ. Υπάρχουν και κάποια πράγματα που είναι χαζά. Σε κάποια μαθήματα το είχαμε πει έτσι ρίστο παρόδο ότι μεγάλες έρευνες εταιριών γενετικής μηχανικής, Μοσάντο κλπ. Ωραία. Κάνεις αυτό το οποίο τέλος πάντων πολλοί άνθρωποι διαφωνούν και πάει λέγοντας. Για να παράγεις τι τελικά. Να παράγεις την ντομάτα που θα είναι πάντα σφιχτή για σαλάτα και δεν θα μαλακώνει. Μα αυτό είναι το πρόβλημα του πλανήτη. Γι' αυτό χρειάζεται να εφαρμόσουμε γενετική μηχανική. Είπαμε για βιοκαύσιμα. Έτσι. Είπαμε για καύσιμα από φυτικές πρώτες ύλες. Και αυτό που κατάλαβε ο άλλος είναι ότι θα πάρω την παραγωγή καλαμποκιού της Αμερικής και θα την κάνω βιοκαύσιμα. Μα είπαμε τα βιοκαύσιμα να είναι από τα παραπροϊόντα, να είναι από τα σκουπίδια. Να είναι... Ναι. Όχι να πάρω αυτό που. Ναι. Δεν σκέφτονται αυτοί οι άνθρωποι. Ή σκέφτονται ίσως μόνο το κέρδος τους. Ας πούμε για μένα, ένα αδιανόητο πράγμα που θα έπρεπε να υπάρξει παγκόσμια πρόνοια γι' αυτό είναι, λέει, ανεβαίνει λέει, η τιμή των σιτηρών στα διεθνή χρηματιστήρια κτλ. Συγγνώμη, τα σιτηρά δεν θα έπρεπε να είναι χρηματιστηριακό αγαθό. Εξορισμού. Φωνάζουμε για την ιδιωτικοποίηση του νερού, μα προφανώς εκεί έχουμε ένα θέμα. Αυτός που θα σου πουλάει το νερό, δεν σου πουλάει το προϊόν του. Αυτό που πληρώνουμε στους λογαριασμούς του νερού σήμερα είναι ο καθαρισμός του, η μεταφορά του, η συντήρηση του δικτύου. Δεν πληρώνουμε το νερό. Πληρώνουμε τη χρήση των εγκαταστάσεων για να έρχεται το νερό σε εμάς. Όταν θα έρθει ο άλλος ξαφνικά και θα το παρουσιάσει ως προϊόν, παραλογισμός. Και όμως αυτό το πράγμα σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου θεωρείται ότι είναι απόλυτα λογικό. Μα δεν το έφτιαξες εσύ. Δεν είναι προϊόν σου. Δεν το παρήγαγες. Δεν μπορείς να το πουλάς ως προϊόν σου. Και όμως σου λέει έτσι. Αυτό πάει. Το ίδιο πράγμα λειτουργεί με πάρα πολλά πράγματα. Είναι το κέρδος ενάντια στη λογική και στη λογική της προστασίας του πλανήτη για μας, για τα παιδιά μας και παρακάτω. Τώρα σε μια πιο ειδική ερώτηση. Έχετε κάποια ιδέα ποιο ποσοστό του διοξιδίου, του άνθρακα στην ατμόσφαιρα εκλείεται λόγω ανθρώπου ή φυσικά από ωκεανούς κτλ. Όχι, αυτό δεν το γνωρίζω. Αλλά να πω κάτι άλλο. Προσωπικά, έτσι δεν λέω έχω δίκιο, έχω άδικο. Δεν είμαι 100% πεισμένος ότι αυτό που λέμε πρόβλημα του θερμοκηπίου οφείλεται απόλυτα στην ανθρώπινη δραστηριότητα. Τι θέλω να πω. Υπάρχουν κάποιες μελέτες που δείχνουν την αύξηση του διοξειδίου του άνθρακα να κάνει κάποια σκαλοπάτια. Πώς τυχαίνει τα σκαλοπάτια αυτά να συμπίπτουν με περιόδους που η βιομηχανική δραστηριότητα ήταν μάλλον ελαττωμένη. Βάσει αυτού, λένε ότι ξέρεις, ίσως να μην είναι εκεί η ρίζα του προβλήματος, κάπου αλλού, που δεν ξέρουμε πάντως, όχι εκεί. Γενικώς δηλαδή, μην πυροβολείτε την παραγωγή διοξειδίου του άνθρακα από τον άνθρωπο, δεν είναι εκεί το πρόβλημά μας. Όταν το συζητάω αυτό, η ανάδραση που έχω είναι ότι, μα αν πεις κάτι τέτοιο, έχεις την άξιση στον αέρα όλα τα επιχειρήματα για το περιβάλλον. Όχι. Δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημά μας. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο αυτό. Η διαχείριση των φυσικών πόρων, ας πούμε. Είναι πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα. Η διαθυσιμότητα νερού, πόσιμου, πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα. Το οποίο συνδέεται και με αυτό, αλλά συνδέεται και με πάρα πολλές επιλογές που γίνονται. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι αν απενεχοποιήσουμε π.χ. το διοξείδιο του άνθρακα, σημαίνει ότι λύσαμε το πρόβλημά μας και τσιμέντο να γίνουν τα πάντα. Είναι πολλές οι όψεις του προβλήματος. Για το θέμα του διοξιδίου, όχι, δεν το γνωρίζω, δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Έχουν υπάρξει και άλλες περίοδες στο παρελθόν που λόγω εφιστιακής δραστηριότητας, οτιδήποτε άλλο, υπήρξαν τέτοιες καταστάσεις. Το ότι όμως το 2020 ήταν το θερμότερο και το αμέσως προηγούμενο ήταν το αμέσως λιγότερο θερμό και λιγότερο και λιγότερο και λιγότερο και ότι αυξάνονται οι ημέρες καύσωνα και ότι λιγοστεύουν οι ημέρες χειμώνα, αυτό κάτι λέει. Και μάλλον αυτοί που φωνάζουν έχουν δίκιο. Τώρα για όσους θα θέλανε ίσως να
ψαχτούν περισσότερο και με αφορμή τη σημερινή συνάντηση για θέματα οικολογικά. Έχετε μήπως να προτείνετε κάποιο επιστημονικό ή φιλοσοφικό βιβλίο σχετικά με αυτά τα ζητήματα? Είναι τέτοια πληθώρα που δεν έχω να προτείνω κάτι συγκεκριμένο. Απλά μόνο επειδή λέμε τον όρο οικολογία, οικολόγη κτλ. Να θυμίσω δύο πράγματα. Να θυμίσω την κλασική ατάκα που λέγεται στην Ελλάδα, σε πολλά μέρη, αν βγείτε, ξέρετε, υπάρχει ένα θέμα. Εμείς που σπουδάζουμε, ζούμε σε έναν μικρό κόσμο, σε μία γυάλα μέσα και δεν ξέρουμε ή δεν θέλουμε να ξέρουμε τι γίνεται έξω από αυτήν, στην υπόλοιπη χώρα μας. Δεν ξέρω σε άλλες χώρες του κόσμου. Ας πούμε, για έναν αγρότη κάπου εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, είναι αυτονόητο ότι τα φίδια εδώ τα φέραν οικολόγοι, ξέρετε, δεν υπήρχαν. Οικολόγοι τα φέραν τα φίδια. Ναι, οικολόγοι είναι σαν αυτούς τους παράγοντες των ταινιών του Ινδιάνα Τζόνς εκεί, που έχουν εκείνα τα υπόγεια τα γεμάτα με τα μαμούνια, τα διάφορα και τα φίδια κτλ. Τα έχουν φυλαγμένα και κάθε εβδομάδα τα παίρνουν και τα μοιράζουν από κάπου. Τελευταία δεν πολύ ακούγεται αυτό. Παλιά ήταν μέχρι πριν 5-6 χρόνια, φοβερά έντονο. Εμείς δεν είχαμε ποτέ εδώ πέρα λεπούδες, οικολόγοι τις φέρανε. Εμείς δεν είχαμε το φίδια, οικολόγοι τα φέρανε. Κάπου έχουν οικολόγια εκτροφία μεγάλα, φαίνεται κλπ. Και από την άλλη, ο αείμνηστος ο Νίκος Μάργαρης, έτσι, καθηγητής της οικολογίας και από τους μεγάλους γκούρου της οικολογίας στην Ελλάδα, πολλές φορές ξανά και ξανά δήλωνε ότι αμά δεν αντέχω άλλο αυτούς που δηλώνουν οικολόγοι. Δεν τους αντέχω άλλο, λέει. Το να δηλώνεις οικολόγος είναι in, αλλά αυτοί οι άνθρωποι λέει, είναι άσχετοι μέχρι και καταστροφικοί. Χρειάζεται λίγο σπουδή, χρειάζεται λίγο κοινή λογική και χρειάζεται ανάληψη προσωπικής ευθύνης. Τώρα, στο τι να ψάξει κανείς να βρει και να διαβάσει, είναι τόσο μεγάλη, ξαναλέω, η πληθώρα. Απλά, στο τι διακινείται σε επίπεδο ίντερνετ, θέλει φιλτράρισμα. Πολύ και καλό φιλτράρισμα. Γιατί όσο αληθοφανή μπορεί να είναι αληθοφανή τα επιχειρήματα περί επίπεδης γης, και όμως κυκλοφορούν, και όμως υπάρχει κόσμος που τα σπάζεται, αντίστοιχα μπορεί να βρει κανείς πάρα πολλά πράγματα σε σχέση και με το περιβαλλοντικό πρόβλημα, την οικολογική αντίληψη του κόσμου και το καθεξής. Ωραία, και αφού πήγαμε στην ατομική ευθύνη, ας περάσουμε και σε μια τελευταία ερώτηση. Αν πιστεύετε ότι η ουσιαστική αλλαγή θα προέλθει από αυτήν ή κυρίως από τους θεσμούς και τους δρόντες με εξουσία ή ίσως από κάποιον συνδυασμό και των δύο? Θα δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Μιλώντας σε πολιτικούς όρους, θα ήθελα στην Ελλάδα μία συνταγματική αλλαγή. Μόλις την πω, έχω την αίσθηση ότι κάποιοι θα με χαρακτηρίσουν ολοκληρωτικό. Αλλά πιστεύω ότι αυτό που θα κάνει πολύ καλό σε αυτή τη χώρα θα ήταν να υπάρχει ένας όρος στο Σύνταγμα που να λέει ότι αυτοί που ασκούν εξουσία ή αναμειγνύονται στα της εξουσίας, δηλαδή όχι μόνο η κυβέρνηση αλλά και η αντιπολίτευση και όλοι οι άλλοι, θα πρέπει όλοι και οι οικογένειές τους και οι βέβαια να λαμβάνουν παροχές παιδείας και υγείας αποκλειστικά από το δημόσιο τομέα. Γιατί βέβαια εκεί θα αναγκαστείς να επενδύσεις και να φροντίσεις. Όταν θα είναι το δικό σου συμφέρον. Αλλιώς, όταν εσύ μπορείς να πας σε ένα wow νοσοκομείο στο εξωτερικό για οποιοδήποτε πρόβλημά σου, δεν σε πολύ νοιάζει τι γίνεται στο Ιπποκράτιο και τι γίνεται στο ΑΧΕΠΑ. Έτσι. Με αυτή την έννοια, δεν έχω μεγάλες ελπίδες, εκτός αν υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι φωτισμένοι. Οπότε εκεί πάλι μιλάμε για επίπεδο προσωπικό. Τώρα, αυτό που μετράει είναι να μπορέσει κανείς να πείσει τον κόσμο για κάποια πράγματα. Ας πούμε, χρειάζεται να πείσει στον κόσμο αυτό που λέμε ότι για μην καταναλώνει τόσο πολύ ζωική πρωτεΐνη. Δεν χρειάζεται. Αλλά στα χρόνια του ίντερνετ και των social media κτλ. Υπάρχει άλλη δυσκολία, ότι κάθε λόγος έχει έναν αντίλογο και είναι τόσο έντονος που τελικά φτάνουμε σε αυτό που γράφει κάπου στον νόμο του Μέρφη, ότι μην διαφωνείς ποτέ δημοσίως με έναν ηλίθιο, γιατί οι άλλοι δεν θα καταλάβουν ποιος είναι ο εντάξει και ποιος είναι ο ηλίθιος. Δεν καταλάβουν πιο πολύ τη διαφορά. Όπως διαβάζει κανείς απερίγραπτα πράγματα
έτσι, αδιανόητα πράγματα περί του κορονοϊού και των εμβολίων και ούτω καθεξής. Έτσι. Εγώ τώρα θα πάω σε μερικές μέρες να κάνω εμβόλιο. Θα μου περάσουν το τσιπάκι. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ναι. Χαμός. Λοιπόν, όπως ακούει κανείς όλα αυτά τα πράγματα, αντίστοιχα θα τα ακούσει και για όλα τα άλλα. Ότι δεν υπάρχει θέμα, ότι κατά βάθος αυτά είναι κινδυνολογίες, το ένα και το άλλο. Θέλει πάρα πολύ φιλτράρισμα. Και εκεί, αν θέλετε, οι βιολόγοι έχουμε και μια ευθύνη παραπάνω, επειδή ξέρουμε κάποια πράγματα λίγο καλύτερα. Λίγο καλύτερα. Δεν λέω ότι είμαστε φωστήρες, αλλά κάτι παραπάνω. Ναι. Λοιπόν, η ομιλία έφτασε στο τέλος της. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Παντερή που ήταν σήμερα μαζί μας και που μας έδωσε την ευκαιρία να ακούσουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία. Ελπίζουμε και σε μια μελλοντική συνεργασία, κύριε Παντερή, και σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στη δουλειά σας. Να ευχαριστήσουμε επίσης το ΚΙΔ, τον πρόεδρο του τμήματος, που μας έδωσαν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε το webinar μέσω Zoom. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους μας παρακολούθησαν σήμερα. Όσοι θα ήθελαν να δούνε τη σημερινή εκδήλωση, θα είναι διαθέσιμη στο κανάλι μας στο YouTube για 2 μέρες. Και τέλος, θα ήταν μεγάλη μας χαρά να μας ακολουθήσετε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να μείνετε συντονισμένοι για τις δράσεις που έχονται. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια και σας ευχαριστούμε πολύ.